Καλή σας μέρα. Χαίρετε. Στο χθεσινό μάθημα μας έλεγε ότι το θέλημα του Θεού είναι η ευτυχία μας. Ερώτηση. Είναι και το δικό μας θέλημα? Μη βιαστείτε να πείτε «μα και βέβαια», εάν δεν εξετάσετε πρώτα κάποιες πεποιθήσεις σας που αντανακλώνται σε φράσεις σαν αυτές. Πόσες φορές δεν έχεις πει «Υποφέρω, Πονάω, είμαι θύμα, είμαι άτυχη, αδικήθηκα, προδόθηκα, εγκαταλείφθηκα, κακοποιήθηκα, δεν αγαπήθηκα». τελικά. Το βλέπουμε σε τον πίνακα του Van Gogh, έχουμε όλη μια τάση να νιώθουμε ότι έχουμε ταλαιπωρηθεί και συνεχίζουμε να ταλαιπωρούμεθα. Άρα υπάρχουν κάποιες πεποιθήσεις μέσα στο νου μας που δεν διευκολύνουν την εσωτερική μας συμφωνία και την συνένεση στο ναι. Το θέλημα του Θεού και το δικό μου είναι ένα. Θέλω να είμαι ευτυχισμένη. Υπάρχει λοιπόν ένα ερώτημα εδώ. Έχει αξία ο πόνος, γιατί για να μην θέλω να στραφώ προς την ευτυχία ολόκαρδα, πρέπει να έχει κάποια αξία ο πόνος. Βέβαια. Και όμως κάθε πόνος σου εξαργυρώνεται. Έχει δηλαδή το εγώ ένα θησαυρό που μαζεύει με κάθε παράπονο, με κάθε πόνο, έχει ένα θησαυρό. Θέλετε να δείτε από τι αποτελεί το θησαυρός του? Ιδού το ανταλλακτήριο πόνου του εγώ. Υποφέρω και πονάω. Άλλος φταίει, Είμαι θύμα. άλλος θα τιμωρηθεί, Είμαι άτυχη. άλλος θα ενοχοποιηθεί, Αδικήθηκα. άλλος θα καταδικαστεί, Προδόθηκα. άλλος θα ντροπιαστεί, Εγκαταλείφθηκα. άλλος φταίει, Κακοποιήθηκα. άλλος φταίει, Δεν αγαπήθηκα. άλλος φταίει. Όμως τα μαθήματα θαυμάτων έχουν μια καλύτερη πρόταση για μας. Καλώς ήρθατε στο μάθημα 102. Μοιράζομαι το θέλημα του Θεού για την ευτυχία μου. Δεν θέλεις να υποφέρεις. Μπορεί να νομίζεις ότι κερδίζεις κάτι με το να υποφέρεις, ίσως ακόμα να πιστεύεις λίγο ότι κερδίζεις κάτι που θέλεις. Σίγουρα όμως αυτή η πεποίθηση έχει κλονιστεί τώρα, τουλάχιστον αρκετά για να την αμφισβητήσεις και να υποψιαστείς ότι στην πραγματικότητα δεν έχει νόημα. Δεν έχει φύγει ακόμα, αλλά στερείται πια τις ρίζες που κάποτε την κρατούσαν γερά, στερεωμένη στα σκοτεινά και απόκρυφα μέρη του νου σου. Αυτή η τάση μας να χαιρόμαστε με τον πόνο μας, αυτός ο μαζοχισμός, βγαίνει με τρόπους που δεν τους συνειδητοποιούμε πάντα. Θυμάμαι πριν από κάποιο διάστημα είχα ρωτήσει μία κυρία «Γιατί νομίζεις ότι ζεις?» Και γύρισε και μου είπε «Εγώ γεννήθηκα για να υποφέρω». Για να βασανίζομαι. Εντυπωσιακό. Γιατί είχε αποφασίσει να βλέπει τη ζωή από την οπτική γωνία του εγώ και να μαζεύει τους θησαυρούς του εγώ, γιατί κάθε παράπονο είναι θησαυρός για το εγώ. Είναι το ανταλλακτήριο που λέγαμε. Ακριβώς. Κάθε παράπονο. Και τι ανταλλάσσουμε? Την ευτυχία μας, την αληθινή μας ταυτότητα και την αγάπη που είμαστε με πόνο. Είναι και ένα είδος διαστρεβλωμένης εξηλαίωσης για το εγώ. Πληρώνω με αυτόν τον τρόπο. Έτσι. Είναι η σταύρωση. Σταυρός του μαρτυρίου. Ας δούμε λοιπόν το θησαυροφυλάκιο του εγώ. Ο θησαυρός του εγώ είναι η πίστη στην αξία του πόνου και του παραπόνου. Δηλαδή, κάθε παράπονο μου και κάθε πόνος μου είναι για το εγώ θησαυρός. Έχω γεννηθεί για να βασανίζομαι, με οποιοδήποτε τρόπο και αν το διατυπώσει κανείς, είναι μια ολέθρια απεποίθηση. Αλλά αυτός ο θησαυρός είναι άνθρακες. Σήμερα θα προσπαθήσουμε να ελαττώσουμε την εξασθενημένη επιρροή της πεποίθησης αυτής ακόμα περισσότερο και να συνειδητοποιήσουμε ότι το να υποφέρεις είναι άσκοπο, χωρίς αιτία και χωρίς δύναμη να καταφέρει οτιδήποτε. Δεν μπορεί να υποφέρει τίποτα απολύτως. Δεν προσφέρει τίποτα και δεν υπάρχει. Και το κάθε τι που νομίζεις ότι σου προσφέρει επίσης δεν υπάρχει. Έχει σκλαβωθεί από το τίποτα, μας λέει. Και πράγματι, όλοι οι νόες που το συνειδητοποιούν, με κάποιο τρόπο το διατυπώνουν. Δείτε πώς το έχει διατυπώσει ο Σέξπιρ. Κλέβει τον εαυτό του, όποιος άδικα πονάει.
Αυτό ακριβώς μας λένε τα μαθήματα θαυμάτων. Άδικα πονάτε γιατί πιστεύετε σε ψευδαισθήσεις. Έχετε κάνει τις ψευδαισθήσεις αλήθεια σας, τις ζείτε σαν πραγματικότητα και υποφέρετε γι' αυτό. Κλέβουμε λοιπόν τον εαυτό μας, κλέβουμε την ευτυχία ή τη χαρά ή την αληθινή μας ταυτότητα κάθε φορά που λέμε είμαι ένα σώμα, είμαι ταλαιπωρημένη, είμαι δυστυχισμένη, είμαι θύμα. Αλλά τα μαθήματα θαυμάτων μας βοηθούν να αφυπνιστούμε. Το μάθημα λοιπόν 102, συνεχίζοντας, μας λέει ελευθερώσου σήμερα, για να ενωθείς με το χαρούμενο θέλημα του Θεού. Για αρκετές μέρες θα συνεχίσουμε να αφιερώνουμε τις περιόδους εξάσκησης σε ασκήσεις που είναι σχεδιασμένες να σε βοηθήσουν να φτάσεις στην ευτυχία που το θέλημα του Θεού έχει θέσει μέσα σου. Εδώ είναι το σπίτι σου. Εδώ βρίσκεται η ασφαλειά σου. Εδώ είναι η ειρήνη σου. Και εδώ απουσιάζει ο φόβος. Εδώ είναι η σωτηρία. Εδώ επιτέλους βρίσκεται η ανάπαυση. Άρχισε τις περιόδους εξάσκησης σήμερα με την εξής δήλωση αποδοχής του θελήματος του Θεού για σένα. Μοιράζομαι το θέλημα του Θεού για την ευτυχία μου και την αποδέχομαι τώρα ως λειτουργία μου. Μετά αναζήτησε αυτή τη λειτουργία βαθιά μέσα στο νου σου, γιατί εκεί βρίσκεται, περιμένοντας να την επιλέξεις. Δεν μπορείς να μην τη βρεις όταν μάθεις ότι είναι δική σου η επιλογή και ότι μοιράζεσαι το θέλημα του Θεού. Η χαρά και η ευτυχία λοιπόν δεν είναι θέμα συγκυρίας, είναι επιλογή. Επειδή η πηγή τους δεν είναι έξω, αλλά μέσα μας. Μα Ιουλία μου, τόσα πράγματα γίνονται έξω, τα οποία υποτίθεται ή νιώθουμε ότι ενώ εμείς θέλουμε να πάμε στη χαρά, αυτά μας εμποδίζουν, είναι εμπόδια. Μας κλέβουν τη χαρά μας. Μας κλέβουν τη χαρά μας. Είναι γιατί είμαστε ετεροπροσδιοριζόμενοι. Έχουμε εγκαταλείψει την γνώση για το ποιοι αληθινά είμαστε, ποιες είναι οι δυνάμεις μας και το τι υπάρχει μέσα μας, που υπάρχει όλη η ευτυχία και η χαρά και η αγάπη και η ειρήνη. Έχοντας εγκαταλείψει την εσωτερική μας περιουσία, την αναζητούμε έξω, σε στόχους και σε επιδιώξεις που κάθε τόσο χάνονται, πέφτουν μέσα από τα δάχτυλά μας σαν νερό που κυλάει. Άρα λοιπόν αυτό που μας λες ότι είναι μία επιλογή τελικά ο πόνος, όπως είναι και μία επιλογή η χαρά. Έχουμε λοιπόν δύο επιλογές μας λες. Τη μια η χαρά, από την άλλη ο πόνος. Γιατί ανά πάσα στιγμή δεν έχω μέσα στο νου μου τη δυνατότητα να συγχωρήσω, για παράδειγμα. Ναι, Ανά πάσα στιγμή δεν έχω τη δυνατότητα να παραβλέψω. βέβαια. Πού το έχω κάνει, πολλές φορές το ξέρω ότι το έχω, είναι πάντα εκεί. Άρα εξαρτάται από εμάς να το επιλέξουμε. Είναι λοιπόν καταρχάς μία απόφαση, να θέλω μόνο αυτό. Η ανθρωπότητα αν συνειδητοποιούσε ότι η ευτυχία είναι μόνο επιλογή και δεν είναι μια ζαριά τυχαία από το σύμπαν, αλλά είναι καθαρά θέμα επιλογής, θα ήταν τελείως διαφορετική η πραγματικότητά μας. Να είσαι ευτυχισμένος, γιατί η μόνη σου λειτουργία εδώ είναι η ευτυχία. Δεν έχεις καμιά ανάγκη να αγαπάς τον Υιό του Θεού λιγότερο από ότι τον αγαπά Αυτός, που η αγάπη του τον δημιούργησε, γεμάτο αγάπη, όμοιο με τον εαυτόν του. Εκτός από τις ωριαίες 5 λεπτές ασκήσεις, σταμάτα συχνά σήμερα και λέγε στον εαυτόν σου ότι τώρα έχεις δεχτεί την ευτυχία που είναι η μόνη σου λειτουργία. Για να είσαι σίγουρος ότι ενώνεσαι με το θέλημα του Θεού καθώς το κάνεις αυτό. Μπορούσαμε δηλαδή, Ιουλία, να πούμε ότι καθώς το κάνουμε ωριαίες 5 λεπτές ασκήσεις, ότι η ευτυχία είναι η μόνη μου λειτουργία εδώ, καθώς το λέω ξανά και ξανά, αυτό με κάποιον τρόπο με βοηθάει σε κάτι. Ναι, θυμίζει στον εαυτό μου, ο επιλογέας ξαναθυμάται σιγά σιγά ποιος αληθινά είναι. Ότι έχει και άλλη επιλογή προφανώς, εκτός από το να ανταλλάσσει την ευτυχία του συνεχώς με πόνο. Στην πραγματικότητα ο επιλογέας ξυπνάει έτσι. Μμμ. Γιατί δεν είναι επιλογέας όταν έχει αποκλείσει την επιλογή την πνευματική μέσα του. Είναι απλώς ταυτισμένος με το εγώ που είναι ένα μηχανικό πρόγραμμα επανάληψης παραπώνου. Ενδεχομένως και μέσα από τον πόνο δεν ασκείται και μία εξουσία πάνω στους άλλους. Θυμάμαι εκείνο που λέει στα θαύματα, στα χέρια σου πεθαίνω, αδερφέ μου. Δεν είναι ένας εξαιρετικός τρόπος να ενοχοποιηθούν οι άλλοι. Ακουμπάμε πάλι τα παράπονα με αυτόν τον τρόπο. Βέβαια. Υπάρχει όμως η εξίσωση της ευτυχίας.
Λέει, η λειτουργία μου είναι η σωτηρία. Αλλά η σωτηρία και η συγχώρεση είναι το ίδιο, μας έχει πει. Συνεπώς, η λειτουργία μου είναι η συγχώρεση. Η λειτουργία μου είναι επίσης η ευτυχία. Θα μπορούσες ποτέ να φανταστείς ότι τη μεγαλύτερη ευτυχία σε αυτόν τον κόσμο την επιφυλάσσει η συγχώρεση? Αν ισχύει αυτή η εξίσωση όπως μας τη δίνουν τα θαύματα, ιδού ένας τρόπος να πάμε στην ευτυχία ανά πάσα στιγμή. Όποιο σύννεφο παραπώνου και αν περνάει από το νου μας, αν στραφούμε στη συγχώρεση, η ευτυχία επιστρέφει τρέχοντας. Έχουμε μία ερώτηση, Ιουλία μου. Μας ρωτάει εάν μπορούμε να συγχωρούμε τον εαυτό μας με αυτά που σκέφτεται ο νους μας συνεχώς. Δεν πρέπει να μην κάνουμε αρνητικές σκέψεις. Αυτή είναι η ερώτηση που έχουμε εδώ. Άρα δηλαδή μήπως το εγώ αρχίσει να χρησιμοποιεί τις ιδέες των μαθημάτων θαυμάτων και αρχίζει να λέει εντάξει, αφού όλα συγχωρούνται, μπορώ ελεύθερα να κακοποιώ, να κακολογώ, γιατί στο τέλος όλα είναι αθώα και συγχωρούνται. Ξεχνάμε όμως ένα βασικό στοιχείο. Το κρασί που κερνάμε πίνουμε πρώτοι εμείς. Δηλαδή μέσα στο νου μας η τοξικότητα των επιθετικών σκέψεων πρώτα γεμίζει τις εσωτερικές κοιλότητες του νου και μετά εξαπολύεται προς το περιβάλλον. Συνεπώς, το να σκέφτομαι επιθετικά τοξινώνει εμένα πριν από οτιδήποτε άλλο. Δεν με συμφέρει. Είστε που είναι και ψευδέστηση. Καλό. Επίσης, το να φοβάμαι τις αρνητικές σκέψεις είναι ένα εμπόδιο για να σταματήσουν, γιατί είναι χωρίς αποτέλεσμα στην πραγματικότητα. Απλά θέλει διόρθωση. Όχι να τιμωρηθούν. Και έχουμε ακόμα μία ερώτηση, η οποία είναι μια πιο προχωρημένη απάντηση. Αλλά θα το απαντήσουμε σήμερα όσο καλύτερα γίνεται. Είναι η ερώτηση από το Μάκη. Ναι. Αναφέρεται στο μάθημα 101, όπου μιλήσαμε ότι στο τέλος το σώμα του Χριστού δεν βρέθηκε και αναρωτιέται τι εννοούν λοιπόν όταν λένε ότι αναστήθηκε το σώμα του. Μας λέει, γιατί δεν πιστεύω ότι το πήρε μαζί του στην άειλη αιθέρια θεϊκή διάσταση, όπως λέει ο χριστιανισμός. Τι να το κάνει εκεί το σώμα, το υλικό? Είναι μήπως μια παραποιημένη, αλληγορική ή μεταφορική φράση? Και εδώ έχουμε μια απάντηση. Έχουμε μια απάντηση. Κατευθείαν μέσα από τα μαθήματα Ναι. θαυμάτων. Μιλάει ο ίδιος ο Ιησούς και μας λέει το σώμα μου εξαφανίστηκε επειδή δεν είχα ψευδαίσθηση γι' αυτό. Δεν αποσυντέθηκε επειδή το εξωπραγματικό δεν μπορεί να πεθάνει. Απλώς έγινε αυτό που ήταν πάντα. Το σώμα εξαφανίζεται και δεν κρύβει πλέον ό,τι βρίσκεται πέρα. Απλώς πάβει να παρεμβαίνει στην όραση. Ένα σώμα δεν μπορεί να μείνει χωρίς ψευδαισθήσεις. Και η τελευταία που πρέπει να ξεπεραστεί είναι ο θάνατος. Αυτό είναι το μήνυμα της Σταύρωσης, λέει ο Ιησούς. Δεν υπάρχει βαθμός δυσκολίας στα θαύματα. Και αυτό είναι και το μήνυμα της Ανάστασης. Οι ψευδαισθήσεις είναι ψευδαισθήσεις, η αλήθεια είναι αλήθεια, οι ψευδαισθήσεις εξαφανίζονται, απομένει μόνο η αλήθεια. Δεν υπάρχει βαθμός δυσκολίας στα θαύματα, το λέει από τις πρώτες σελίδες μέχρι και στις τελευταίες. Διατρέχει αυτή η πληροφορία τα μαθήματα θαυμάτων, γιατί ο τρόπος που έχουμε μάθει να αντιλαμβανόμαστε την πραγματικότητα είναι ότι μικρά θαύματα μπορούν να γίνουν, αλλά τόσο μεγάλα όσο η Ανάσταση δεν γίνονται. Άρα υπάρχει δυσκολία στα θαύματα. Αν πάρουμε όμως τη μεταφορά πάλι του ονείρου, μέσα σε ένα όνειρο, είτε σπάσει ένα νύχι, είτε πεθάνει και αναστηθεί κάποιος, είναι εξίσου ονειρικά και τα δύο. Το να ξυπνήσω λοιπόν δεν είναι πιο δύσκολο από τον νύχι ή από το θάνατο του ονείρου. Έτσι κι αλλιώς και στις δύο φαινομενικές πραγματικότητες η απάντηση είναι ίδια. Να ξυπνήσω. Άρα λοιπόν είτε πρόκειται για την Ανάσταση, είτε πρόκειται για ένα οποιοδήποτε άλλο θαύμα, είναι στην ίδια κατηγορία δυνατότητας και πιθανότητας να συμβεί. Και θα μας το πει παρακάτω. Αναφέρεται στην έκφραση που γράφει μέσα το Ευαγγέλιο ότι απεκύλησε τον λίθον ο άγγελος Στον τάφο. Στον τάφο και λέει το να κυλήσει την πέτρα μακριά.
Σημαίνει να δεις πέρα από τον τάφο, πέρα από το θάνατο και να κατανοήσεις την ανυπαρξία του σώματος. Αυτό που νοείται ως τίποτα πρέπει να εξαφανιστεί. Ο θάνατος μιας ψευδαίσθησης δεν σημαίνει τίποτα. Εμφανίζεται όταν ξυπνάς και αποφασίζεις να μην ονειρεύεσαι πια. Και εξακολουθείτε να έχετε τη δύναμη να πάρετε την ίδια απόφαση όπως έκανα κι εγώ. Και θυμάμαι μέσα στα θαύματα μία έκφραση πολύ χαρακτηριστική που λέει «Ορκίσου να μην πεθάνεις, Άγιε Ιε του Θεού». Και όταν την είχα πρωτοδιαβάσει, την θεώρησα κάπου ποιητική έκφραση. Αυτό που εννοούσε. Αυτή είναι μία πραγματικότητα που θα γίνει αληθινά όταν θα έχουμε προχωρήσει λίγο περισσότερο στην κατανόηση και στην αφύπνιση. Είναι η πραγματικότητα που επιφυλάσσεται για όλους μας. Το λέει άλλος το ίδιο, ότι είναι το ίδιο πράγμα μπορείς να κάνεις και εσύ. Αφυπνιζόμενος. Και μας το λέει εδώ, ο Θεός απλώνει το χέρι του στον Υιό του για να τον βοηθήσει να σηκωθεί και να επιστρέψει σε Αυτόν. Μπορώ να βοηθήσω, διότι ο κόσμος είναι ψευδαίσθηση και εγώ έχω ξεπεράσει τον κόσμο. Κοιτάξτε πέρα από τον τάφο, πέρα από το σώμα, πέρα από την ψευδαίσθηση. Μην έχετε πίστη σε τίποτα άλλο από το πνεύμα και την καθοδήγηση που σας δίνει ο Θεός. Δεν θα μπορούσε να έχει δημιουργήσει το σώμα επειδή είναι ένας περιορισμός. Πρέπει να έχει δημιουργήσει το πνεύμα επειδή είναι αθάνατο. Μπορεί αυτοί που δημιουργήθηκαν κατά την ομοίωσή του να περιοριστούν. Το σώμα είναι το σύμβολο του κόσμου. Αφήστε το πίσω. Δεν μπορεί να εισέλθει στον ουρανό. Αλλά μπορώ να σας οδηγήσω εκεί όποτε το επιλέξετε. Μαζί μπορούμε να δούμε τον κόσμο να εξαφανίζεται και καθώς το κάνει, το σύμβολό του εξαφανίζεται. Και τότε τι μπορεί να ειδωθεί παρά ένας άδειος τάφος. Γι' αυτό βλέπουν αυτοί που με ακολουθούν στο ηλιόφως, μακριά από το θάνατο, πέρα από όλες τις ψευδαισθήσεις, στη θύρα του ουρανού, εκεί όπου ο ίδιος ο Θεός θα έρθει για να σε πάρει σπίτι. Και εδώ ο Μιχάλης κάνει μια παρατήρηση και λέει ότι ναι, στο δρόμο του ειρηνικού πολεμιστή αναφέρονται περιπτώσεις μισθών, φωτισμένων, οι οποίοι στο τέλος, όταν τελειώνουν τη διαδρομή τους στη γη, απλώς εξαφανίζονται χωρίς να αφήσουν κανένα πτώμα πίσω, κανένα σώμα πίσω, εξαϊλώνονται. Και ξέρουμε ότι και στην θηβετιανή παράδοση υπάρχει πάλι για αυτούς οι οποίοι έχουν προχωρήσει πολύ σε αυτό το δρόμο και το ονομάζουν το σώμα τους rainbow body, το σώμα του ουράνιου τόξου, γιατί μετατρέπονται σε ένα είδος φωτοχυσίας την ώρα που αποσύρεται ουσιαστικά η προβολή της πεποίθησης ότι υπάρχει μια μορφή τόσο συμπυκνωμένη με όλες τις λειτουργίες που έχουμε ονομάσει σώμα. Όλα αυτά βέβαια που λέμε, Μαρία μου, είναι αρκετά προχωρημένα και ακούστε τα, θέλει μια κατανόηση. Σε βάθος χρόνου όλα αυτά θα γίνουν πιο κατανοητά και εφαρμόσιμα, για φαντάσου. Ας συνοψίσουμε λοιπόν όλη αυτή την απάντηση που δώσαμε στο Μάκη σε αυτό που είπες. Ότι το σώμα δεν βρέθηκε γιατί αποσύρθηκε η προβολή. Επειδή η προβολή ήταν μια ψευδαίσθηση. Καθώς λοιπόν απεσύρθη, έπαψε να υπάρχει και το σώμα. Έκανε αυτό το fade out που κάνουν. Ωραία. Αυτά για σήμερα λοιπόν. Θα είμαστε πάλι μαζί αύριο το πρωί στις 10. Με χαρά. Και μέχρι τότε ας κρατήσουμε το ότι μοιραζόμαστε το θέλημα του Θεού για την ευτυχία μας. Που είναι και δικό μας θέλημα, να είμαστε ευτυχισμένοι. Όχι μόνο ο καθένας μόνος του, αλλά να θέλουμε το ίδιο για όλους. Καλημέρα. Καλή εξάρτηση. Χαίρετε.